Η λιποαναρρόφηση, αλλιώς λιποπλαστική, είναι μια διαδικασία που μπορεί να σμιλεύσει το γυναικείο ή το ανδρικό σώμα, αφαιρώντας το λίπος που έχει συσσωρευτεί τοπικά σε διάφορες περιοχές του σώματος αλλά και του προσώπου. Είναι μια ασφαλέστατη διαδικασία που βεβαίως δεν μπορεί να θεωρηθεί υποκατάστατο της δίαιτας, όταν όμως ο πλαστικός χειρουργός είναι έμπειρος και έχει την κατάλληλη εκπαίδευση, μπορεί πραγματικά να δώσει εξαιρετικά αποτελέσματα. Βρισκόμαστε στο ιατρείο του γνωστού πλαστικού χειρουργού Νόντα Καποσίτα και σήμερα θα μιλήσουμε για λιποαναρρόφηση. Όπως είπα και στην αρχή, η λιποαναρρόφηση αφορά και τις γυναίκες και τους άνδρες. Εμείς όμως θα δούμε την περίπτωση της Μάρας, μια κοπέλα που είναι μόλις 21 ετών και πριν από 3 μήνες περίπου υπευλήθη σε λιποαναρρόφηση. Καλώς όρισες, Μάρα, τι κάνεις? Μια χαρά. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι κοντά μας και θα μας μιλήσεις για την επέμβαση που έκανες στη λιποαναρρόφηση. Έχουμε να πούμε πολλά για το πώς ήταν, για το αν πόνεσες, που αυτό ξέρεις απασχολεί πολλούς και όλοι ρωτάνε πάντα για το αν έχει πόνο και τι συμβαίνει μετά το χειρουργείο. Αλλά θέλω να μου πεις λίγο για το πρόβλημά σου, αυτό που σε ενοχλούσε και σε έκανε να θες να κάνεις αυτή την επέμβαση. Τι δεν σου άρεσε στο σώμα σου? Ανασφάλεια μου δημιουργούσε. Είχα περιφέρεια και ψωμάκια και αυτό ήταν κληρονομικό και μου δημιουργούσε ανασφάλεια και στην παραλία. Έκανα πολλές ώρες να ντυθώ, να βρω τελειάζει για να καλύψω. Τα ρούχα για να καλύψεις. Δηλαδή πάντα προσπαθούσες να βάλεις κάτι μακρύ πάνω από το παντελόνι σου? Ναι, πιο ρηχτό, συγκεκριμένη ζώνη, σε συγκεκριμένο σημείο και με δυσκόλευε όλο αυτό. Είχες δοκιμάσει να κάνεις κάποιες δίαιτες, να κάνεις γυμναστική για να διορθωθεί λίγο το πρόβλημά σου? Ναι, έκανα και διατροφή και γυμναστική είχα κάνει και παρόλο που αδυνάτιζα, έχανα κιλά, το τοπικό πάχος δεν μπορούσε να φύγει. Οπότε αποφασίζεις μετά από πόσο καιρό και μετά από πόσες προσπάθειες ότι πλέον η λύση βρίσκεται κάπου αλλού? Υπήρχε από όταν ήμουν μικρή στο μυαλό μου αυτό. Δεν ήρθε ξαφνικά. Και βασικά στη τρίτη ηλικία είχα πάρει πάρα πολλά κιλά και έτσι είχα έρθει στην κύριο Καποσίτα. Αλλά μου είχε πει ότι δεν μπορούσα με αυτά τα κιλά να κάνω την επέμβαση, οπότε προσπάθησα να τα χάσω και όταν ήταν το κατάλληλο αποτέλεσμα στα κιλά μόνο, ήρθαμε και κάναμε την επέμβαση. Πρέπει να τονίσουμε όμως και να πούμε ότι η λιποαναρρόφηση είναι μια επέμβαση που μπορεί να διορθώσει πραγματικά το σώμα μας, αλλά δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να θεωρηθεί ότι είναι υποκατάστατο της δίαιτας. Έτσι, πολύ ωραία. Για ποια πράγματα σε διαβεβαίωσε, τι τον ρώτησες, τι ήθελες να μάθεις? Αν θα πονέσω, ήταν πάρα πολύ βασικό αυτό, αν θα μπορέσω κατευθείαν να συνεχίσω τη σχολή μου και τις καθημερινές δραστηριότητες. Αν ξαναπάρω κιλά, στην περίπτωση που ξαναπάρω κιλά, αν θα μπορέσω τι θα γίνει σε εκείνη την περίπτωση. Αυτό, ξέρεις, είναι πολύ σημαντικό θέμα και νομίζω ότι απασχολεί πάρα πολλές κοπέλες και πολλές γυναίκες που έχουν αυτό το πρόβλημα. Αν το αποτέλεσμα βασικά θα είναι μόνιμο μετά από τη λιποαναρρόφηση και τι θα γίνει αν πάρει κάποια κιλάκια. Εσύ λοιπόν έκανες αυτή την ερώτηση στον κύριο Καποσίτα. Τι σου απάντησε? Βασικά τον ρώτησα για τα κιλά της εγκυμοσύνης που με ενδιαφέρουν πολύ. Μου είπε ότι δεν υπάρχει τέτοιος φόβος, γιατί είναι διαφορετικά κιλά από αυτά που παίρνουμε με το φαγητό. Και οι λιποποθήκες καταστρέφονται. Οπότε τα κιλά δεν πηγαίνουν πάλι σε αυτό το σημείο. Άρα, δηλαδή, ακόμη και κάποια κιλά να πάρει στο μέλλον, θα πάνε ομοιόμορφα στο σώμα και δεν θα πάνε στα συγκεκριμένα αυτά σημεία που έχει αυτό το πρόβλημα. Σε διαβεβαίωνε λοιπόν ο κ. Καποσίτας για όλα αυτά και αποφασίζετε να κάνετε την επέμβαση. Τελειώνει λοιπόν η επέμβαση, θέλω να μου πεις αν πονούσες. Όχι, όταν ξύπνησα δεν υπήρχε το αίσθημα του πόνου, μια χαρά ήμουνα. Ήταν πολύ μεγάλη επιθυμία μου να το κάνω και γενικά δεν ένιωσα πόνο κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης. Ο γιατρός σου είχε πει ότι υπάρχει περίπτωση να πονέσει, σου έδωσε κάποια παυσίπωνα? Ναι, μόλις βγήκα από το νοσοκομείο μου έδωσε κάποια παυσίπωνα, τα οποία πήρα ένα την επόμενη μέρα. Δεν τα χρησιμοποίησα καθόλου. Δεν πόνεσε δηλαδή αυτό? Όχι. Το βράδυ έμεινες στη κλινική ή έφυγες αμέσως? Ένα βράδυ λοιπόν έμεινες. Κατευθείαν το πρωί. Όπου πρέπει να φοράς κάποιο κορσέ, κάποιο καλσόν. Ναι, για ένα μήνα φοράγα ένα κορσέ που είναι πάνω από την κοιλιά μέχρι τον αστράγαλο. Αλλά δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Ίσα-ίσα που φαινόταν πιο ομοιόμορφο το σώμα μου και μέσα από τα ρούχα. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι το αποτέλεσμα φαίνεται σταδιακά, σιγά-σιγά, κάπως έτσι. Ναι, υπάρχει ένα πρίξιμο στην αρχή. Και όταν με το που βγήκα από την κλινική και είδα την πρώτη φορά που έβγαλα τον κορσέ το σώμα μου,
Ήταν πιο ομοιόμορφο. Αφαινόταν δηλαδή από την αρχή πιο ομοιόμορφο το σώμα, παρά το γεγονός ότι είχε το πρίξιμο. Ναι, τα πολύ έντονα σημεία είχαν αφαιρεθεί. Από εκεί και πέρα ήμουνα πρισμένη για 1 μήνα περίπου, το οποίο όμως σταδιακά μειωνόταν. Αλλά μετά τις 5-6 εβδομάδες άρχισε η διαφορά να φαίνεται πάρα πολύ έντονα. Εσύ τώρα δηλαδή έχουν περάσει και 3 μήνες μετά από την επέμβαση, οπότε φαντάζομαι ότι πρέπει να βλέπεις τα αποτελέσματα από όλη την επέμβαση. Ειδικά τώρα, σχεδόν εβδομάδα με τη βδομάδα, βλέπω διαφορετικό το σώμα μου. Θέλω να πεις πότε έκανες μπάνιο, πότε αφαιρέθηκαν τα ράματα και τελικά πότε μπορείς να γυρίσεις στις δραστηριότητές σου, την καθημερινότητά σου. Θυμάμαι ότι έκανα την Παρασκευή την επέμβαση και τη Δευτέρα εγώ σπουδάζω στα Γιάννενα και τη Δευτέρα γύρισα Γιάννενα. Έφυγες αμέσως στα Γιάννενα. Και πήγα και στη σχολή κατευθείαν. Δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Τα ράματα βγήκανε μετά? Μετά από 1 εβδομάδα περίπου. Και μπάνια έκανα τη δεύτερη μέρα. Μετά την επέμβαση. Ναι. Δηλαδή ούτε πόνο τίποτα και φεύγεις, έκανες και το ταξίδι σου. Πήγες στα Γιάννενα, πήγες στη σχολή σου. Το μόνο που είχα μερικά τραβηγματάκια από τα ράματα, αλλά τίποτα παραπάνω. Το οποίο δεν είναι κάτι τρομερό. Απλά εκείνη την ώρα όπως κάθεσαι λίγο μπορεί να σε ενοχλήσει, αλλά αυτό μόνο. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω τώρα Μάρα μία ερώτηση. Βλέπουμε στη τηλεόραση ότι ο γιατρός σχεδιάζει με μαρκαδόρο τα σημεία αυτά που πρέπει να γίνει η λιποναρρόφηση. Έγινε κάτι τέτοιο? Ναι, αυτό γίνεται λίγο πριν την επέμβαση. Για να δείτε σημεία που πρέπει να ενοχλούν αισθητικά στο μάτι. Και το δεύτερο που θέλω να μάθω είναι αν μένουν σημάδια, αν μένουν μόλοπες. Τίποτα. Τίποτα απολύτως, Τώρα είμαι στους 3 μήνες και δεν υπάρχει τίποτα. Και το τελικό αποτέλεσμα, μου λες ότι σταδιακά φαίνεται και κάθε μέρα βλέπεις διαφορά. Το τελικό, το ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, πότε θα φανεί? Έχουμε πάλι ραντεβού με τον γιατρό τα Χριστούγεννα για να δούμε, μου είπε το τελικό αποτέλεσμα. Εγώ ήδη είχα δει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά και νόμιζα ότι τελείωσε εδώ. Αλλά ήταν μια ευχάριστη έκπληξη. Ναι, υπάρχει κι άλλο. Και θέλω να πεις πώς νιώθεις για όλο αυτό, πώς νιώθεις με το σώμα σου, αν θέλεις να αγοράσεις καινούρια ρούχα, αν βγαίνεις πιο εύκολα στην παραλία, αν νιώθεις άνετα. Σίγουρα, απέκτησα πολύ περισσότερη αυτοπεποίθηση. Έβαλα πρώτη φορά σορτσάκια που δεν φοράγα ποτέ. Και αυτό που με είχε κάνει μεγάλη εντύπωση και συνέβη κατευθείαν, ότι μπορούσα να ντυθώ πολύ πιο εύκολα. Δεν χρειαζόταν να κάθομαι 1 ώρα για να κάνω συνδυασμούς και δεν με δυσκολεύει καθόλου πλέον. Γιατί αυτό. πλέον είχε μειωθεί το πρόβλημα αυτό που είχες, που να δεις τι θα γίνει και στη συνέχεια. Θέλω να μάθω αν σας συμβούλεψε για κάποια πράγματα ο κύριος Καποσίτας μετά από την επέμβαση. Δηλαδή, αν θα πρέπει να ακολουθήσεις κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής, αν θα πρέπει να γυμνάζεις και να κάνεις συγκεκριμένη γυμναστική που θα σε βοηθήσει. Αυτά θέλω να μάθω. Τίποτα ιδιαίτερο. Δηλαδή, μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, απλά δεν έπρεπε για 1 μήνα να κάνω γυμναστική ή να περπατάω πολύ τον πρώτο καιρό. Αλλά στη συνέχεια ούτε κάποια συγκεκριμένη διατροφή, ούτε κάποια συγκεκριμένη άσκηση. Ξέρεις, αυτό φτιάχνει και τη διάθεση πραγματικά. Και έχεις και περισσότερη θέληση στο να κάνεις πράγματα, γιατί πλέον αισθάνεσαι πιο καλά και πιο χαρούμενος με το σώμα σου. Οπότε μετά θες να το διατηρείς αυτό, να κρατήσει, να συντηρηθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάρα. Και πραγματικά θα ήθελες να πεις στα κορίτσια αυτά που θέλουν και που έχουν ένα παραπλήσιο πρόβλημα, ότι αυτό είναι πάρα πολύ απλό και πρέπει να το κάνουν. Εγώ νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη που το έκανα και πολύ πιο σίγουρη για τον εαυτό μου, που μπορεί να είναι κάτι επιφανειακό. Αλλά νομίζω ότι το έχουμε ανάγκη, άμα έχουμε πρόβλημα, και δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Λιποναρρόφηση λοιπόν, μία απλή, όπως μας είπε η Μάρα, επέμβαση που δεν είχε ούτε πόνους, αλλά και το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ καλό, σταδιακά, αλλά θα υπάρχει και ολοκληρωμένο αποτέλεσμα μετά από κάποιους μήνες, μια επέμβαση που, όπως σας είπα και στην αρχή, δεν θεωρείται υποκατάστατο της δίαιτας, ωστόσο όταν ο πλαστικός χειρουργός είναι έμπειρος, πραγματικά μπορεί να δώσει εξαιρετικά αποτελέσματα.